Καλησπέρα σε όλους και στους εκπροσώπους του τύπου, τους οποίους ευχαριστούμε για τη σημερινή τους παρουσία εδώ, και στους εκπροσώπους, τους προπονητές και τους αρχηγούς των 4 ομάδων που συμμετέχουν στο Final Four των εφήβων. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης των Σωματείων της Θεσσαλονίκης, αυτό που θέλαμε να επισημάνουμε και χωρίς να κουράσουμε πολύ, γιατί ο λόγος πράγματι θα πρέπει να δοθεί στους πρωταγωνιστές των αγώνων, είναι ότι συνεχίζοντας αυτό που είπε πριν ο Γιώργος, η Ένωση πήρε αυτή την πρωτοβουλία και αποφάσισε από εδώ και πέρα να αναδεικνύει με αυτόν τον τρόπο τα αναπτυξιακά της πρωταθλήματα και κυρίως τις τελικές φάσεις αυτών, γιατί υπάρχει μια εμπειρία όλα αυτά τα τελευταία χρόνια ότι πρέπει να, όσο μπορούμε και εσείς ως τύπος, να συμβάλλετε στην ανάπτυξη του αθλήματος σε αυτές τις ηλικίες και ειδικά στα αγόρια όπου συνολικά το άθλημα πονάει. Γι' αυτό και ξεκινήσαμε ουσιαστικά με αυτό. Είναι μια σηματοδότηση από την Ένωση το γεγονός ότι ξεκινάμε αυτή τη δραστηριότητα των συνεντεύξεων με το Final Four των εφήβων. Πονάμε στα αγόρια, είναι κοινή διαπίστωση όλων αυτών που ασχολούνται με το άθλημα στα αγόρια και για αυτόν τον λόγο θέλουμε να του δώσουμε και αυτή τη σημασία. Εμείς από τη μεριά μας ως Ένωση ευχόμαστε να γίνουν καλά παιχνίδια, όλα τα παιχνίδια να είναι καλά και έχουμε πάρει όλα τα μέτρα για να συμβεί αυτό οργανωτικά από τη μεριά μας. Να μην υπάρχουν τραυματισμοί, να είναι όλοι οι αθλητές μέχρι το τέλος του διημέρου καλά και να κερδίσει ο καλύτερος και όχι μόνο αυτό, αλλά αυτός που θα κερδίσει, όποιος και αν είναι αυτός, να φέρει και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ. Θέλω και εγώ να χαιρετήσω αυτή την πρωτοβουλία της Ένωσης που με βρίσκει απόλυτα σύμφωνα σχετικά με την προβολή του αθλήματος και ειδικά στα αναπτυξιακά. Θεωρώ ότι έτσι δίνεται μια δημοσιότητα στην προσπάθεια που γίνεται χρόνια στα αναπτυξιακά και που είναι ο προπομπός για τις αθλητικές ομάδες, για την εξέλιξη αυτών των παιδιών. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί βρίσκομαι μεταξύ εκλεκτών συναδέλφων. Θεωρώ ότι όλοι δώσαμε το καλύτερο αυτό μας μέχρι τώρα και ελπίζω να κάνουμε το ίδιο και στο Final Four. Αντικειμενικά θεωρώ ότι σε αυτό το Final Four μια ομάδα έχει προβάδισμα, και αυτή είναι ο Πίγασος, γιατί έχει την εμπειρία των προηγούμενων χρόνων και έχει παιδιά που έχουν πρωταγωνιστήσει αρκετές φορές. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω την προσπάθεια των υπολείπων και την αξία των υπολείπων ομάδων και μεταξύ αυτών και τη δικιά μου, όπου θεωρώ ότι όλοι θα δώσουμε το καλύτερο εαυτό μας για να διεκδικήσουμε το αποτέλεσμα που αρμόζει στον καθένα. Ελπίζω η ομάδα μου να τα καταφέρει, πρώτα να περάσει το τελικό και μετά, εάν μπορέσουμε και τα καταφέρουμε, να πάρουμε το πρωτάθλημα. Εύχομαι καλή τύχη και καλή επιτυχία σε όλες τις ομάδες και ελπίζω να διεξαχθεί και εύχομαι να διεξαχθεί μέσα σε αθλητικά πλαίσια και από εμάς και από τη διαιτησία και από όλους τους υπόλοιπους παράγοντες. Και ο καλύτερος να είναι νικητής. Θα συνεχίσουμε τις τοποθετήσεις και όποια ερώτηση έχετε θα τις κάνουμε εφόσον ολοκληρωθούν αυτές. Πάμε με τον αρχηγό της Ευθύγας των Πελογήμων, τον κύριο Δοβολέτη, ο οποίος είναι κοντά μας. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Θέλω να πω και εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρωτοβουλία της ΕΠΕΣΤ, που μας δίνει εμάς την ευκαιρία εμάς τους αθλητές να κάνουμε κάτι πρωτόγνωρο, να δώσουμε συνέντευξη για το τι αισθανόμαστε, για το πώς είναι τα πράγματα και το πώς θέλουμε, πώς βλέπουν τα πράγματα και για την εξέλιξή τους. Ελπίζω, καταρχάς, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι στη θέση του πρώτου του ομίλου για πρώτη φορά στην δικιά μου καριέρα. Και θα ήθελα να πω πως χαίρομαι επίσης που θα βρεθώ αντιμέτωπος με πολύ καλές ομάδες
ίδιας ηλικίας με μένα στο Final Four των εφήβων και ελπίζω να περάσουμε καλά, να δώσουμε τα δυνατά μας όλοι και ο καλύτερος να κερδίσει. Συνέντευξη, διαβάζοντας την συνέντευξη τύπου και τις δηλώσεις στο Final Four των Ιαννίδων που προηγήθηκε, μου έκανε πολύ θετική εντύπωση. Με ενδιαφέρε που διάβασα και τις δηλώσεις των κοριτσιών και των προπονητών και συνεχίζεται με τη δική μας. Και μακάρι να γίνει θεσμός και να γίνεται και τα επόμενα χρόνια. Εγώ εύχομαι να γίνουν 4 καλά παιχνίδια στο Final Four, να γεμίσει το γήπεδο με όσο περισσότερο κόσμο μπορεί να έρθει στο γήπεδο να δει τις προσπάθειες των παιδιών. Οι ομάδες νομίζω ότι ξεκινάνε από τον ίδιο παραγωνιστή, αν κρίνω και από την περσινή την εμπειρία τη δική μας. Υπήρχε μια ομάδα που είχε βέβαια την εμπειρία όπως ήταν ο Ηρακλής, αλλά παίρνοντας και στο περσινό, θεωρούσα ότι όλοι είχαμε τις ίδιες ελπίδες. Το ίδιο νομίζω γίνεται και φέτος. Εμείς έχουμε μια καινούργια ομάδα στον Πίγασο, σχετικά με την περσινή, έχουν λείψει βασικά στοιχεία. Προσπαθούμε να βρούμε τα πατήματά μας. Έχουμε μια ομάδα, έχουμε 4 ομάδες καλές μάλλον, μια ομάδα μπροστά μας που πέρυσι παίξαμε τελικό με τον Ηρακλή. Το παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο, νομίζω και τα 4 παιχνίδια θα είναι δύσκολα, αλλά στο βόλεϊ πάντα ο καλύτερος κερδίζει. Πιστεύω ότι η δική μου ομάδα να είναι καλύτερα προετοιμασμένη και σωματικά και ψυχολογικά, γιατί εκείνο έχει μεγάλη σημασία. Και πιστεύω ότι πάνω σε αυτό βαδίζουμε και νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε χωρίς να υποτιμώ καμία άλλη ομάδα. Πάντως θα είναι ένα δύσκολο Final Four. Νομίζω ότι ξεκινάμε όλοι από τον ίδιο παρανομαστή, έχουμε όλες τις ίδιες πιθανότητες και σίγουρα ο καλύτερος θα φανεί μέσα στο γήπεδο και θα κερδίσει. Εύχομαι η διατησία να σταθεί πάλι στο ύψος της όπλους και τις προηγούμενες φορές. Δεν είχαμε κανένα παράπονο. Νομίζω σε αυτά τα παιχνίδια και οι διατητές και εμείς και οι παίκτες θέλουν να δώσουν το καλύτερο του εαυτό και ελπίζω την Τετάρτη να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και με το θέαμα αλλά και εμείς σαν Πίγασος με την διάκριση που θέλουμε να καταφέρουμε. Συνεχίζουμε με τον αρχηγό του Πίγασου Πολύμνη, τον Γιώργο Χριστό. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να πω ότι αυτό που γίνεται σήμερα, η συνέντευξη αυτή είναι κάτι πρωτόγνωρο και πιστεύω ότι είναι και πολύ σημαντικό για την ανάπτυξη του αθλήματος. Το Final Four, αυτό πιστεύω ότι θα είναι ένα δύσκολο Final Four. Από την άποψη ότι όλες οι ομάδες είναι πολύ καλά προετοιμασμένες και το περιμέναν καιρό. Θα είναι ένας δύσκολος αγώνας τη Δευτέρα, καθώς παίζουμε με τον Ηρακλή που τόσα χρόνια έχει μια καλή εμπειρία σε αυτό το Final Four. Λοιπόν, πάμε στον... Καλησπέρα και από μένα. Μια πολύ ωραία διοργάνωση. Πρώτη συνέντευξη τύπου. Πρώτη φορά κάθομαι εδώ πέρα σαν προπονητής από άλλο πόστο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ πέρα με παλιούς συμπαίκτες, προπονητές. Εγώ είμαι ο καινούργιος της παρέας. Εντάξει, όλοι ξέρουμε ότι ο Ηρακλής έχει τρομερή παράδοση σε αυτές τις ηλικίες. Είχαμε κάποιες απουσίες φέτος. Θεωρώ ότι είναι επιτυχία που βρισκόμαστε εδώ πέρα. Θα συμφωνήσω με τον Γιώργο ότι υπάρχει ένα φαβορί. Στα χαρτιά θα λέγαμε, αλλά πάντα υπάρχει ένα φαβορί. Πιστεύω θα έχει πολύ ενδιαφέρον το τουρνουά αυτό. Θα γίνουν, πιστεύω, πολύ ενδιαφέροντα παιχνίδια. Εμείς από τη μεριά μας οφείλουμε να τηρήσουμε, θα έλεγα, την παράδοση που έχει ο Ηρακλής τόσα χρόνια σε αυτές τις ηλικίες και παρόλο που δεν ξεκινάμε σε φαβορί, οφείλουμε να δώσουμε το 100% ο καθένας από τη μεριά του, να παίξουμε πολύ ωραίο βόλεϊ, να το χαρεί ο κόσμος, να το χαρούμε εμείς και ο καλύτερος ας κερδίσει. Πάμε στον αρχηγό του Ηρακλή, τον Στέλιο Τιμάκα. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς είναι όντως πολύ ωραίο αυτό που κάνετε φέτος με τη συνέντευξη τύπου.
να σου πω δεν το περίμενα κιόλας, ξεπλάγει όταν μου το ανακοίνωσε ο συμπαίκτης και προπονητής μου. Αυτό το Final Four πιστεύω είναι ίσως το πιο δύσκολο και το πιο ανταγωνιστικό από τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, κάθε χρονιά υπήρχε ένα μεγάλο φαβορί. Φέτος, εντάξει, πάλι υπάρχει φαβορί, αλλά είναι πιο ανταγωνιστικές οι ομάδες. Εμείς φυσικά έχουμε κάποιες ελλείψεις από πέρσι, αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι, ότι καμία ομάδα δεν παίρνει στο γήπεδο για να χάσει. Θα μπούμε, θα παίξουμε καλά, θα διεκδικήσουμε αυτό που μπορούμε να πάρουμε. Και αναλόγως στην απόδοση, την ψυχολογία, γιατί μην ξεχνάμε ότι παίζουν παιδιά μας, δεν παίζουν έμπειροι αθλητές. Και ο καλύτερος κερδίζει. Παρευρεθεί και με τους συναδέλφους σε Final Four είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο και ομολογώ ότι είναι πραγματικά μια πολύ καλή προσπάθεια, η οποία πρέπει να έχει και εξελικτική πορεία, γιατί και η δημοσιότητα αλλά και η σωστή, θα έλεγα, καθοδήγηση και του τύπου αλλά και των προπονητών δίνουν καλύτερο αποτέλεσμα και στο άθλημά μας. Για μένα είναι ένα Final Four πάρα πολύ περίεργο, γιατί οι τρεις ομάδες έχουν διασκορπισμένους παίκτες που δούλεψα μαζί στον Ηρακλή τα τελευταία χρόνια, πάνω από 2 χρόνια σε περισσότερα παιδιά. Δηλαδή ο Περσέας έχει 5 παιδιά, ο Πύργασος έχει 4 και τα υπόλοιπα παιδιά που δουλεύουν αυτή τη στιγμή με το Λάμπη. Θεωρώ για μένα μια ιδιαιτερότητα, είναι μια ομάδα η οποία μετά μαζί δεν θα συζητούσαμε τώρα για φαβορία. Από τη στιγμή που έχουμε αυτές τις τρεις ομάδες με διασκορπισμένα τα παιδιά που είναι γεννημένοι πρωταθλητές και τα υπόλοιπα παιδιά που παίζουν στον Πύργασο, αλλά και την πολύ καλή ομάδα που έχει κάνει ο Γιώργος με πολύ καλή δουλειά τα τελευταία 2 χρόνια, αυτομάτως δημιουργεί ένα 25% για όλες τις ομάδες. Η δικιά μου η ομάδα, θέλω να είμαι δίκαιος, ήρθε κατά λάθος, αφού είχαμε την ευκαιρία να μείνουμε απ' έξω με πολλά τελευταία σετ και πόντους, τα οποία δεν τα πήραμε, θα έλεγα, κατά λάθος. Υπήρχαν πολλοί λόγοι. Οι λόγοι ήταν και λόγοι υγείας που είχα εγώ από τη μια μεριά, αλλά και κάποια άλλα προβλήματα που είχαμε όσον αφορά τις γηπεδικές εγκαταστάσεις. Παρά τα αυτά, από τη στιγμή που βρεθήκαν οι συγκεκριμένοι αθλητές να είναι στο Final Four, η μπάλα είναι δικιά τους, αυτά τα παιδιά παίζουν, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν και θα παίξουν το καλύτερο δυνατό που μπορούν. Περιμένουμε να δούμε σκληρούς αγώνες και γεμάτο το γήπεδο και πραγματικά ο καλύτερος να πάει εκεί που πρέπει να πάει. Και είμαστε εδώ πέρα πάντοτε να βοηθάμε τα καινούργια παιδιά και να προσπαθούμε, γιατί το μέλλον στο βόλεϊ είναι τα καινούργια παιδιά. Ολοκληρώνουμε με τον αρχηγό του Περσέα, τον Αχιλλέα Βουσιόπουλο, και μετά όποιος συνάδελφος επιθυμεί θα κάνει τις ερωτήσεις. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου την ΕΠΕΣΤ για αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια που κάνει για την προώθηση του βόλεϊ και για την ανάπτυξή του. Μακάρι να καθιερωθεί αυτή η συνέντευξη τύπου, γιατί θεωρώ ότι είναι σημαντικό βήμα στους αθλητές να εκφράσουν τις απόψεις τους. Για τον Περσέα, είναι η πρώτη φορά που προκρίνεται στο Final Four των εφήβων και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Η πρόκριση αυτή ήταν αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς τόσο των παικτών όσο και του προπονητή. Θέλουμε να κάνουμε καλά παιχνίδια και να προσπαθήσουμε ώστε να αποτελέσουμε την έκπληξη σε αυτό το Final Four. Όλες οι ομάδες αποτελούνται από πολύ ικανούς αθλητές, πολύ άξιους, και γι' αυτό θεωρώ ότι θα γίνουν πολύ δυνατά παιχνίδια. Εμείς με τη σειρά μας θεωρώ ότι έχουμε ένα μικρό πλεονέκτημα, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχουμε δείξει όλες τις δυνατότητές μας και μακάρι να μπορέσουμε να τις δείξουμε στο γήπεδο σε αυτή τη διοργάνωση. Είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση και πιστεύω ότι θα δώσουμε το βέβαιο μας αυτό. Είπε ο εκπρόσωπος της ΕΠΕΣ ότι όντως υπάρχει θέμα στο ανδρικό βόλεϊ, γιατί τα ψηλά παιδιά περισσότερους θέλουν τον μπάσκετ. Κυρίως και σαν προπονητής, αλλά σαν αθλητής, αν βλέπεις ότι μπορεί να υπάρξει η επόμενη μέρα, γιατί αν παρακολουθήσουμε τα παιχνίδια της ομάδας των πρωταγωνιστών, υπάρχουν αθλητές που παίζουν 20 χρόνια, όπως και εσύ και άλλοι. Βέβαια αυτό είναι καλό, δεν μειώνει την προσπάθεια, απλά αν πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρχει εξέλιξη. Καταρχήν, εντάξει, όλοι συμφωνούμε ότι το επίπεδο έχει πέσει. Δηλαδή, λέμε κάθε πέρσι και καλύτερα. Εμείς δεν πρέπει να κοιτάμε αυτά τα άσχημα, πρέπει να κοιτάξουμε τι μπορούμε να κάνουμε για να το ανεβάσουμε. Ταλέντα πάντα υπήρχαν, πάντα θα υπάρχουν και υπάρχουν και τώρα. Το παράδειγμα και φέτος είναι το δικό μας με την αθλητική ομάδα του Ηρακλή, που φύγαν οι ξένοι και όλοι περιμένουμε να δεσμευτούμε. Δεν γίνεται αυτό, αντιθέτως και με τις καλές ομάδες έχουμε ένα πολύ καλό πρόσωπο.
Θεωρώ ότι υπάρχει πολύ ταλέντο στους Έλληνες αθλητές. Από εκεί πέρα χρειάζεται δουλειά, συνεχής δουλειά. Το κεφάλι κάτω, προσωπικά, να δουλεύουμε. Πιστεύω ότι μπορούμε να ανεβάσουμε το βόλεϊ. Δεν υπάρχουν οικονομικές δυνατότητες που υπήρχαν παλιά που μπορούσαν να φέρουν αθλητές πολύ μεγάλης αξίας. Αλλά νομίζω ότι σωστά, με χαμηλά budget, με ένα καλό κράμα ίσως έμπειρων παιχτών και νεαρών, κάτι που γίνεται και φέτος στη δικιά μας την ομάδα, αλλά νομίζω ότι έχει γίνει και άλλες φορές σε άλλες ομάδες. Μπορούμε να δούμε ανταγωνιστικές ομάδες, πολύ καλό θέαμα και να ελπίζουμε σε καλύτερο μέλλον. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το προπονητή και τον αρχηγό του φίλου σου. Οι συνάδελφοί σας χαρακτήρισαν φαβορί για το Final Four. Αυτό λειτουργεί ενδεχομένως περισσότερο πιεστικά σε εσάς για να αποδείξετε ότι όντως μπορείτε να λειτουργήσετε έτσι? Δεν νομίζω. Έτσι κι αλλιώς εμείς ξέρουμε τα προβλήματά μας που έχουμε σαν ομάδα. Έχουμε δυσκολίες, δεν είμαστε η ομάδα που ήμασταν πέρυσι. Εγώ και τα παιδιά δηλαδή πιστεύω ότι ξεκινάμε από τον ίδιο παρανομαστή με τις άλλες ομάδες. Η Ελπίδα άλλωστε μας κέρδισε, θεωρητικά είναι η καλύτερη ομάδα από εμάς. Εμείς έχουμε συνειδητοποιήσει ότι δεν είμαστε το φαβορί. Το θέμα είναι ότι λέγοντας το Γιάννη, για μας δεν αλλάζει κάτι. Εμείς ξέρουμε ότι αν θα είμαστε σωστοί και δουλέψουμε σωστά, έχουμε τις ίδιες ελπίδες που έχει η Ελπίδα, ο Ηρακλής και ο Περσέας για να κατακτήσουμε το κύπελλο. Γνωρίζουμε τα προβλήματά μας, έχουμε και εμείς τα θεματάκια μας, αλλά νομίζω ότι Δευτέρα θα κάνουμε όλη την καλύτερη προσπάθεια. Και εγώ σαν προπονητής, αλλά και οι αθλητές μου θα δώσουν τα πάντα στο γήπεδο. Είμαστε σε καλή κατάσταση, καλά προετοιμασμένοι. Βεβαίως παίζει και ο αντίπαλος βόλεϊ και εμείς πάντως θα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε αυτό το οποίο πρέπει. Θα συμφωνήσω και εγώ με τον προπονητή μου, γιατί πιστεύω ότι στο Final Four δεν υπάρχει κάποιο φαβορί. Όποιος το παίξει καλύτερα, πιστεύω θα κατακτήσει και την πρώτη θέση σε αυτό το Final Four. Υπάρχει άλλη ερώτηση?